Σταυρός της Μεγάλης Εκατερίνης της Ρωσίας. Κατέστρεψε την Εστάνη ο Φίλιππος, ίδια ψέματα. Πάντως άμα πάτε από εκεί θα τη δείτε τη βρύση. Ήρθατε στο χωριό μας και είναι μεγάλη μου χαρά που ήρθατε. Σας καλωσορίζω και θα δείξουμε τα αξιοθέατα και θα πούμε και 10 κουβέντες για την Εστάνη. Υπάρχουν ταξίδια που δεν τα μετράς σε χιλιόμετρα, αλλά σε στιγμές. Εμείς αφήσαμε την πόλη πίσω μας και πάμε προς την καρδιά της Αρκαδίας. Πρώτη στάση η Εστάνη και μετά η Μαντινία. Και μετά ένα σπήλαιο που κρύβει έναν ολόκληρο κόσμο από κάτω του. Στην καρδιά της Αρκαδίας, πάνω στο οροπέδιο της Μαντινίας, απλώνεται η Εστάνη. Ένας τόπος που στέκει ανάμεσα στον μύθο και την ιστορία, ανάμεσα στη γαλήνη του τοπίου και στους αιώνες που πέρασαν από πάνω του. Χτισμένη σε υψόμετρο που αγναντεύει τον κάμπο, η Εστάνη δεν είναι απλώς ένα χωριό. Είναι ένα σημείο συνάντησης πολιτισμών, εποχών και ανθρώπων. Εδώ ο ταξιδιώτης νιώθει πως ο χρόνος κυλά διαφορετικά, πιο αργά, πιο ουσιαστικά. Πέτρινα σπίτια, καθαρός αέρας και μια ιστορία που ξεκινά από την αρχαιότητα και φτάνει μέχρι σήμερα συνθέτουν την ταυτότητα ενός τόπου που διατηρεί ζωντανή τη μνήμη του. Η Εστάνη είναι από αυτά τα χωριά που δεν χρειάζεται πρόγραμμα. Κάθεσαι, παίρνεις μια ανάσα και αφήνεσαι. Σε όποια πόλη και να πάω, δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρω συνάδελφο αυτοδιοικητικό. Είναι τιμή μου και χαρά μου που συνάντησα τον πρόεδρο εδώ της κοινότητας Εστάνης, τον Βασίλη τον Σπέτζο. Καλώς ήρθατε στο χωριό μας. Είναι μεγάλη μου χαρά που ήρθατε. Σας καλωσορίζω και θα δείξουμε τα αξιοθέατα και θα πούμε και 10 κουβέντες για την Εστάνη. Η Εστάνη είναι ένα ορεινό χωριό στην νομό Αρκαδίας. Έχει στα 670 μέτρα υψόμετρο, απέχει 15 χιλιόμετρα από την Τρίπολη. Και να πούμε ότι είναι μόνο μια μισή ώρα από την Αθήνα, Ναι, εννοείται. Άρα είναι λόγος για να έρχεστε. Και εύκολη πρόσβαση, μετά τη Σύραγγα Αρτεμισίου, σε 10 λεπτά είναι εδώ πέρα. Τι μπορεί να δει ο κόσμος εδώ? Εδώ μπορεί να δει από αξιοθέατα, μπορούμε να δούμε, έχουμε θρησκευτικό τουρισμό, μπορούμε να κάνουμε, να δούμε την Ιερά Μονή Γοργου Ιππικού που είναι χτισμένη τον 11ο αιώνα και έχει πολλά κυμήλια θρησκευτικά και ιστορικά που μπορούμε να τα δούμε. Είναι επισκέψιμη μονή, το αυτοκίνητο πάει έξω ακριβώς από τη μονή. Μπορούμε να δούμε υπολείμματα από κυκλόπια τείχη που έχουμε σε ένα κάστρο εδώ πέρα. Μπορούμε να δούμε τη Φιλίππιο Κρίνη που την είχε κατασκευάσει ο Φίλιππος της Μακεδονίας όταν είχε έρθει στην Πελοπόννησο για να συμφιλιώσει τους Έλληνες. Don't you want just to get a little bit too gone, baby? I've been listening all
night long. All night long. Yeah. Παλιότερα η Νεστάνη λεγόταν Τσιπιανά έως το 1927. Πήρε το όνομά της από την ομώνυμη αρχαία αρκαδική πόλη. Είναι χτισμένη σε μια στενή κοιλάδα στους πρόποδες του Αρτεμίσιου Όρους. All night long. Baby, you move me like a movie. You groove me like a groove. You're doing. Η Νεστάνη αριθμούσε 3.500 κατοίκους μέχρι το 1955. Και μετά, με το πρώτο μεταναστευτικό ρεύμα, άλλους τους έστειλε στο Σικάγο, άλλους στην Αυστραλία και άλλους στον Καναδά. Standing there, music like a flower in your head. I wanna let your power in all night long. Το καλοκαίρι, επειδή έχουμε πάρα πολλούς ξενιτεμένους στο εξωτερικό και ιδιαίτερα στην Αμερική, στον Καναδά και στην Αυστραλία, έρχονται πάρα πολλοί κόσμος εδώ. Μπορώ να πω ότι φτάνουμε πάνω από 2.000 άτομα. Όλη αυτή η πλατεία που βλέπετε εδώ δεν χωράει να κάτσουμε. Night long. All night long. Baby, you move me like a movie. You groove me like a groove. You're doing something to me. Εδώ στην Νεστάνη αλλάζει ο καιρός, μία κοντομάνικο, μία μπουφανάκι. Είμαστε στον Ιερό Ναό της Ευαγγελίστριας, εδώ στην Νεστάνη. Χτίστηκε το 1840 από τον αρχιτέκτονα Λάπα, ο οποίος ήταν από το Ναύπλιο. Όμως, σημαντικό ρόλο για το χτίσιμο και την αποπεράτωση της Ευαγγελίστριας ήταν οι άρχοντες και οι οπλαρχηγοί, οι ρεβελιωτέοι και κυριότερα ο στρατηγός του Ρώσικου στρατού Θεοδόσης Ρεβελιώτης, οι οποίοι έστελναν χρήματα για να χτιστεί αυτό το αριστούργημα. Από εδώ, από την Νεστάνη, ήταν και ο πρώτος υπουργός παιδείας στην κυβέρνηση του Καποδίστρια, ο Ιωσήφ Ανδρούσης, ο οποίος ήταν και αυτός που διάβασε τον Επικίδιο στην κηδεία του Καποδίστρια. Φτάσαμε και στην Ακρόπολη της Νεστάνης. Εδώ ακριβώς είναι η πύλη. Είναι η πύλη που πέρναγες για να φτάσεις στην Ακρόπολη της Νεστάνης. Βλέπετε εδώ τα τείχη διασώζονται από το 465 π.Χ. Το λέει και εδώ η ταμπέλα. Ότι η πύλη της Ακρόπολης, της αρχαίας νοστιαίας Νόστεας, η Νεστάνης, το 465 π.Χ. και ο περίβολος του τείχους είχε κατά διαστήματα πύργους, πολεμίστρες και περιέκλεινε όλη αυτή την Ακρόπολη σε 6 στρέμματα. Θα ανέβουμε και πιο πάνω. Όχι ότι έχει διασωθεί κάτι, αλλά σίγουρα εκεί που έφτιαξαν οι αρχαίοι ημών πρόγονοι την Ακρόπολη τους, σίγουρα έχει για εμάς τους πιο καινούριους την καλύτερη θέα. Φτάσαμε και στην Ακρόπολη της Νεστάνης, που όπως σας είπα δεν διασώζεται τίποτα. Είναι πίσω αυτό το πανέμορφο εκκλησάκι που δεν ξέρουμε, δεν έχει κάποια ταμπέλα να ξέρουμε ποιο εκκλησάκι είναι δυστυχώς, αλλά βλέπετε ότι εδώ διασώζονται αυτές οι πέτρες, οι οποίες είναι από τα παλιά τείχη εδώ της Ακρόπολης της Νεστάνης. Πραγματικά ήταν μια έκπληξη η σημερινή μας απόδραση, διότι δεν περιμέναμε ούτε αυτήν την μεγάλη ιστορία που έχει η Νεστάνη, αλλά ούτε και αυτήν την υπέροχη ομορφιά, αυτή τη φύση, αυτό το περιβάλλον και ιδιαίτερα αυτούς τους ανθρώπους. Wanna make you happy and then she goes 나만 혼자 남겨뒀어 대화가 필요해 너 먼저 나에게 말해봐 너와 나의 이 관계가 달라졌음 해 Στρατοπέδευσε εδώ
και έστειλε σήμα στους Σπαρτιάτες να συμφωνήσουν να πάνε μαζί όλοι στους Πέρσες. Και αλλιώς τους λέει θα σας καταστρέψω. Οι Σπαρτιάτες ακόμα κρατάγανε. Του λένε αν νικήσεις. Γύρισε πίσω. Είπε αφήσατε την αλλάζω να πω ότι δεν ήθελα να τους ταπεινώσει. Αλλά ήταν καλός στρατηγός, λέει θα θαρώ. Και τότε λένε την κατέστρεψε την Εστάνη ο Φίλιππος, αλήθεια ψέματα. Πάντως άμα πάτε από εκεί θα τη δείτε τη βρύση. Που έφτιαξε για να στρατοπεδεύσει, τη βρύση που έφτιαξε για να στρατοπεδεύσει. Το νερό βγαίνει λιγότερο από χιλιόμετρο πιο πέρα και το είχαν φέρει και κάνανε τη βρύση. Εδώ πώς περνάει η μέρα? Τίποτα, εγώ στην Αθήνα ήμουν μωρέ. Τώρα έχω 4 χρόνια έχω έρθει. Εδώ πέρα, τι δουλειά κάνατε? στον ΟΤΕ ήμουν. Στον ΟΤΕ. Εδώ είναι, καλά είναι, αλλά κάθε χρόνο και χειρότερα ερημώνει το χωριό. Αυτό είναι γενικά στην επαρχία το πρόβλημα. Και εδώ κάτι κρατάει. Έχει και αυτό το ΚΕΠ εδώ, έχει γιατρό, έχει φαρμακείο, έχει μήλο, όχι μήλο, φούρνο. Και κρατάει λίγο ο κόσμος, αλλού είναι χειρότερα. Ένας καφέ στην πλατεία, λίγες κουβέντες με τους ανθρώπους εδώ και αμέσως στην Εστάνη δεν νιώθεις επισκέπτης, νιώθεις φιλοξενούμενος. Δεν σταμάτησα μπροστά σε αυτή τη βρύση για να ξαποστάσω. Αυτή η βρύση πίσω μου που έχει ένα γάργαρο νερό δροσιστικότατο λέγεται Πέρα Βρύση. Έτσι τη λένε σήμερα οι κάτοικοι εδώ της Νεστάνης. Όμως το 338 π.Χ. ο βασιλιάς Φίλιππος στρατοπέδευσε εδώ στην Νεστάνη και για να ξαποστάσει αλλά και να δροσιστούν οι στρατιώτες του έφτιαξε αυτήν εδώ τη βρύση που λέγεται Φιλίππιος Κρίνη. Δηλαδή βλέπετε ότι σε αυτό το σημείο είναι η Φιλίππιος Κρίνη και ακριβώς από αυτόν εδώ το δρόμο, ακριβώς από πίσω, πας για την Ακρόπολη της Νεστάνης. Πραγματικά πολύ ιστορικό σημείο. Όσοι έρθετε στη Νεστάνη, σταματήστε να πιείτε νερό και να δείτε πού ο βασιλιάς Φίλιππος στρατοπέδευσε το 338 π.Χ. Είναι μερικά μέρη στην Ελλάδα που δεν τα παρουσιάζεις, απλά τα σέβεστε. Καλώς ήρθατε στη Μονή Γοργοεπικόου. Και κοιτάξτε την απίστευτη θέα που έχει από εδώ, από τη Μονή, κάτω στο χωριό της Νεστάνης. Λίγο πιο πάνω από το χωριό, σκαρφαλωμένη στην πλαγιά, η Μονή Γοργοεπικόου αγναντεύει τον κάμπο της Μαντινίας. Το όνομα της σημαίνει «εκείνη που ακούει γρήγορα» και για αιώνες αποτέλεσε τόπο προσευχής, ελπίδας και παρηγοριάς. Το μοναστήρι υπήρξε πνευματικό καταφύγιο στα δύσκολα χρόνια της τουρκοκρατίας και σιωπηλός μάρτυρας των αγώνων της περιοχής. Η θέα από εδώ δεν είναι μόνο γεωγραφική, είναι και εσωτερική. Ο επισκέπτης δεν αντικρίζει απλώς το τοπίο, αφού γκράζεται τη σιωπή του. Η Μονή εικάζεται ότι ιδρύθηκε τον 11ο αιώνα, το 1060 μετά Χριστόν, από τον Αλέξιο Κομνηνό.
Επιβεβαιωμένα έγγραφα λένε ότι η μονή λειτουργεί από το 1536 μετά Χριστόν. Βρίσκεται στα 960 μέτρα και πανηγυρίζει στις 15 Αυγούστου. Το προσωνύμιο Γοργοεπίκοος προέρχεται από την πίστη των χριστιανών ότι η Παναγία εισακούει γρήγορα τις προσευχές τους. Εδώ στο μοναστήρι είμαστε 5 πατέρες. Ηγούμενος είναι ο Πατηνεκτάριος ο Παπα-Νικολάου και προσπαθούμε όσο μπορούμε να βοηθούμε τον κόσμο με τη χάρη της Παναγίας. Μόλις φεύγεις από τη μονή Γοργοεπικόου, βλέπεις μια ταμπέλα που λέει «Προς Ιερών Βράχο». Δεν είναι μακριά, ούτε 100 μέτρα. Είναι αυτός εδώ ακριβώς ο βράχος, ο οποίος εδώ η ιστορία, ο μύθος, η παράδοση, τι λέει, ότι έφυγε από την κορυφή του Γουλά, κατρακύλησε και πήγαινε για το χωριό, πήγαινε για την Εστάνη, πήγαινε να την πλακώσει. Και σταμάτησε ακριβώς εδώ, το χέρι της Παναγίας σταμάτησε αυτό τον βράχο και δεν έφτασε να καταστρέψει το χωριό. Και μάλιστα από την μπροστινή μεριά του βράχου είναι το αποτύπωμα του χεριού της Παναγίας. Λίγα μόλις χιλιόμετρα από την Εστάνη, τα ερείπια της αρχαίας Μαντινίας θυμίζουν το μεγαλείο μια από τις σημαντικότερες πόλεις της αρχαίας Αρκαδίας. Ιδρυμένη σύμφωνα με το μύθο από το Μαντινέα, γιο του Λικάουνα, η πόλη γνώρισε δόξα, πολέμους και πολιτικές ανατροπές. Εδώ γράφτηκαν σελίδες της ελληνικής ιστορίας με μάχες που καθόρισαν την πορεία ολόκληρης της Πελοποννήσου. Περπατώντας ανάμεσα στα τείχη και στο αρχαίο θέατρο, ο επισκέπτης νιώθει πως η γη αυτή δεν έχει πάψει ποτέ να αφηγείται. Αυτός ο ναός είναι κάτι το διαφορετικό. Δεν προσπαθεί να μοιάσει σε κάτι. Είναι σαν να ενώνει όλα όσα πέρασαν από εδώ. Ένα από τα ιδιαίτερα μνημεία της περιοχής είναι η Αγία Φωτεινή της Μαντινίας. Ένας ναός που συνδυάζει διαφορετικούς αρχιτεκτονικούς ρυθμούς, δημιουργώντας ένα μοναδικό αισθητικό αποτέλεσμα. Βυζαντινά στοιχεία, αρχαιοελληνικές αναφορές και νεότερες παρεμβάσεις συνυπάρχουν σε ένα κτίσμα που μοιάζει να γεφυρώνει εποχές. Η Αγία Φωτεινή δεν είναι απλώς ένας ναός. Είναι μια δήλωση πίστης και καλλιτεχνικής τόλμης. Ένας διάλογος ανάμεσα στο παρελθόν και το παρόν. Η Αγία Φωτεινή είναι αρχιτεκτόνημα του Κώστα Παπαθεοδόρου, που συνδυάζει αρχαιότροπους ρυθμούς με βυζαντινές επιρροές. Η αφιέρωσή του στην Αγία Φωτεινή απηχεί στη σχέση που έχει η Αρκαδία με το φως. Ο ναός της Αγίας Φωτεινής εγκαινιάστηκε το 1972 και εδώ στον περιβάλλοντα χώρο υπάρχει και ηρώο για να τιμήσουν τους πεσόντες αυτής της περιοχής.
Όπως βλέπετε και μέσα, εδώ στην Αγία Φωτεινή, ο αρχιτέκτονας ήθελε να ενώσει την αρχαία Ελλάδα με το χριστιανικό πνεύμα. Και βλέπετε ότι ακριβώς αυτό αντικατοπτρίζει ο ναός της Αγίας Φωτεινής. Ψηφιδωτά κάτω, που μας θυμίζουν βυζαντινές εποχές, αρχαίους χρόνους, οικίονες, τα μάρμαρα, αλλά και οι εικόνες του χριστιανισμού μας, όλα αυτά μαζί, συνδυασμένα, εδώ στην Αγία Φωτεινή, στην περιοχή της Αρκαδίας. Είδατε πόσο όμορφη είναι αυτή η μονοήμερη εκδρομή που σας προτείνουμε στην Εστάνη, στη Μαντινία, αλλά και εδώ, στο σπήλαιο Κάψια. Θα μου πείτε τώρα, τι σπήλαιο είναι αυτό. Εγώ θα σας δώσω εδώ απ' έξω τις πρώτες πληροφορίες, όπου ο Γάλλος αρχαιολόγος Γουστάβιος Φουζέρ το 1887, ερχόμενος εδώ για ανασκαφές στην αρχαία Μαντινία, πρωτοαντίκρισε αυτό το σπήλαιο. Και η πρώτη αποστολή ώστε να πάνε να το ανοίξουν έγινε το 1892 από ελληνογαλλική αποστολή. Τώρα θα πάμε να δούμε και εσωτερικά το σπήλαιο, το οποίο είναι ένα από τα ωραιότερα σπήλαια που υπάρχουν στην Ελλάδα. Κάτω από τη γη της Μαντινίας, ένα διαφορετικό τοπίο ανακαλύπτεται. Το σπήλαιο Κάψια, ένα από τα σημαντικότερα της Ελλάδας, κρύβει στο εσωτερικό του εντυπωσιακούς σταλακτίτες και σταλαγμίτες, σμιλεμένους από το χρόνο και το νερό. Για αιώνες παρέμενε κρυμμένο. Σήμερα φωτισμένο διακριτικά, μας καλεί να ανακαλύψουμε έναν κόσμο υπόγειο, σχεδόν μυσταγωγικό. Εδώ η φύση γίνεται καλλιτέχνης και ο χρόνος ο απόλυτος δημιουργός. Εδώ στο σπήλαιο Κάψιας, μόλις βγήκαμε από την ξενάγηση. Ήμασταν κάτω από το έδαφος, εκεί που ο χρόνος δεν βιάζεται, δημιουργεί. 40 λεπτά λοιπόν απίστευτης ξενάγησης σε ένα σπήλαιο που δεν είναι τυχαίο ότι συγκαταλέγεται στα 10 πιο όμορφα και πιο μεγάλα σπήλαια της πατρίδας μας. Σίγουρα όταν θα κάνετε αυτή την ημερήσια εκδρομή στην Εστάνη, να έρθετε να επισκεφτείτε το σπήλαιο Κάψια. Are you still married to that dentist? Cut your teeth on play pretend, numb all of it. Baptize your boredom in Chardonnay. Your timeline. Και είδα στην είσοδο του χωριού ένα πάρα πολύ ωραίο πάρκο. Πολύ ωραίο πάρκο έχουμε κάνει εκεί πέρα. Έχουμε ένα αρχαιτικό πεδίο εκεί. Κάνουν αναρριχήσεις. Κάναμε πέρυσι το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα εδώ πέρα. Έχει πάρα πολύ κόσμο αναρρίχησης. Έρχονται κατά κάθε Σαββατοκύριακα λεωφορεία και ιδιώτες άλλοι που κάνουν αναρρίχηση. Είναι ένα πάρκο που είναι προσιτό σε πολύ κόσμο, έχει 60 διαδρομές, εύκολες και δύσκολες, και το επισκέπτονται πάρα πολλοί άνθρωποι εδώ πέρα. Έχουμε τουρισμό από αυτό το γεγονός που γίνεται εδώ πέρα. Άρα και αθλητικό τουρισμό, ναι. Αναρριχητικό. Αναρριχητικό πάρκο. Να τα ακούτε εσείς αυτό. Μην πηγαίνετε μόνο στην Κάλυμνο, ωραία είναι και εκεί. Ναι, εδώ και σε μια μισή ώρα είμαστε εδώ. Μια μισή ώρα εδώ είμαστε. Πρόεδρε, σε ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Να είσαι γερός. Καλή συνέχεια να έχεις.
Είμαστε στο πάρκο της Βουλωμένης, το οποίο φτιάχτηκε το 2021 από χορηγίες και θα το βρείτε όταν μπαίνετε για την Εστάνη. Μέσα από αυτό το πάρκο θα σας αποχαιρετήσουμε και θα σας πω για άλλη μια φορά ότι αξίζει ο κόπος να έρθετε στην Εστάνη, να μάθετε την ιστορία της, να δείτε την όμορφη φύση, να επισκεφθείτε την αρχαία Μαντινία, την Αγία Φωτεινή και το σπήλαιο Κάψιας. Πραγματικά, πιστέψτε με, θα περάσετε μια πολύ όμορφη ημερήσια εκδρομή. Αν λοιπόν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου και μέχρι το επόμενο γυρίζοντας να είστε γεροί και αισιόδοξοι. Η Εστάνη και η Μαντινία δεν είναι απλοί προορισμοί, είναι εμπειρίες. Από τα αρχαία τείχη μέχρι τα υπόγεια θαύματα της φύσης, από τα μοναστήρια της πίστης μέχρι τους ναούς της αισθητικής τόλμης, κάθε γωνιά αυτού του τόπου αφηγείται μια ιστορία. Ίσως τελικά η Αρκαδία να μην είναι ένας γεωγραφικός τόπος, ίσως να είναι μια ιδέα, μια επιστροφή στο ουσιαστικό. Και καθώς αφήνουμε πίσω μας την Εστάνη, παίρνουμε μαζί κάτι από τη σιωπή της, από το φως της, από τη μνήμη της. Γιατί κάποιοι τόποι δεν σε αποχαιρετούν ποτέ. Σε περιμένουν να επιστρέψεις. Maybe you taste different.